Όταν κάποιος απαντήσει στο βασικό πρωταρχικό ερώτημα γιατί κάνω φωτογραφία, το οποίο μπορεί να έχει και μία απάντηση φαινομενικά αφηρημένη, αλλά ουσιαστικά πολύ σημαντική, όπως αυτή του Γκάρι Βίνογραντ που είχε πει «Φωτογραφίζω για να δω πώς είναι τα πράγματα όταν φωτογραφηθούν», που στην ουσία σημαίνει διαισθάνομαι ότι στον κόσμο κρύβεται κάτι πέρα από αυτό που βλέπω, άρα η μεταμόρφωση που επιτυγχάνει η φωτογραφία παραμένει για μένα μία αποκάλυψη συνεχής πραγμάτων που με πρώτη ματιά δεν βλέπω. Αν λοιπόν ξεκινήσουμε από αυτό, τότε η επόμενη απορία μας θα λυθεί σχετικά ευκολότερα. Η επόμενη απορία είναι ποιες φωτογραφίες κρίνουμε ως καλές και με ποια κριτήρια. Τα κριτήρια είναι πολλαπλά. Το πρώτο κριτήριο που δεν μπορεί να απορρίψει κανείς είναι η φωτογραφία που έχει γίνει. Δηλαδή οι δάσκαλοι μας είναι όλοι οι μεγάλοι φωτογράφοι του παρελθόντος, εκείνοι τουλάχιστον τους οποίους θαυμάζουμε. Δεν γίνεται να προχωρήσεις στην τέχνη αν δεν θαυμάζεις κάποιον, αν δεν έχεις αντιληφθεί πρωτίστως τι σπουδαίο έχει κάνει ένας άλλος φωτογράφος, ένας άλλος καλλιτέχνης και με βάση αυτό να προσπαθήσεις να κάνεις τη δική σου πρόταση. Το δεύτερο είναι ο χαρακτήρας σου, η ζωή σου, η παιδική σου ηλικία, τα πιστεύω σου. Όλα αυτά στοιχειοθετούν κριτήρια με τα οποία σιγά σιγά κρίνεις τις φωτογραφίες σου. Και τέλος, κρίνοντας τις φωτογραφίες σου, φτιάχνεις ένα σώμα δουλειάς που αποτελεί προαπεικόνιση των επόμενων, δηλαδή η ίδια σου δουλειά γίνεται κριτήριο αποδοχής ή απόρρευσης των επόμενων φωτογραφιών. Βάζεις εσύ ο ίδιος όρια τα οποία υπερβαίνεις και όρια με τα οποία πρέπει όχι απλώς να αναμετρηθείς, αλλά και να είσαι συγγενής. Σιγά σιγά δηλαδή χαράζεις μία πορεία φωτογραφική του εαυτού σου. Επομένως τα κριτήρια δεν είναι αυθαίρετα, είναι απολύτως προσωπικά και στο πλαίσιο αυτό, όταν επιλέγεις ανθρώπους που σε συμβουλεύουν, δασκάλους ή φίλους, διαλέγεις εκείνους που νομίζεις, με τους οποίους νομίζεις ότι μπορείς να έχεις έναν ουσιαστικό διάλογο. Δεν διαλέγεις οποιονδήποτε. Άρα και η επιλογή των επιρροών σου είναι προσωπική επιλογή, επομένως εντάσσεται στα κριτήρια που εσύ μπορείς να εφαρμόσεις πάνω στις φωτογραφίες σου.